σε αυτό το υπέροχο επεισόδιο που θα παρακολουθήσετε τώρα, με έναν εξαίρετο άνθρωπο γνώστη του θέματος και θα το καταλάβετε στα επόμενα λεπτά αυτής της παρουσίασης, θα μιλήσουμε για την πιστοποίηση. Η πιστοποίηση δεν μπορεί να είναι μόνο ένα χαρτί. Η πιστοποίηση, εκτός από τον έλεγχο, είναι και το πώς πρέπει να λειτουργούν οι υπηρεσίες, οι επιχειρήσεις και γενικότερα όλοι όσοι χρειάζονται να έχουν ένα πιστοποιητικό καλής λειτουργίας. Όμως, τι είναι αυτό το πιστοποιητικό? Είναι ο country manager της TIV Austria για την Ελλάδα, εδώ μαζί μας, ο κ. Γιάννης Καλιάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ για να μας πείτε τελικά τι είναι η πιστοποίηση. Είναι ένα απλό χαρτί, το πήρα και έφυγα, ή είναι κάτι πιο ουσιαστικό, κάτι πιο σημαντικό? Ναι. Κύριε Ποφάντη, η πιστοποίηση δεν είναι ένα χαρτί. Η πιστοποίηση είναι κουλτούρα. Η πιστοποίηση είναι ασφάλεια, η πιστοποίηση είναι αειφορία, η πιστοποίηση είναι κυρίως ποιότητα στην καθημερινότητα και στη ζωή μας. Γιατί με την έννοια της πιστοποίησης ως χαρτί, εν τέλει, αν θέλετε, παραβιάζονται οι βασικές αρχές αυτού του όρου. Η πιστοποίηση τι είναι? Η πιστοποίηση είναι αξιολογώ τη συμμόρφωση με ένα πρότυπο, μια προδιαγραφή, μια κανονιστική απέτηση. Αυτό σημαίνει πιστοποίηση. Αλλά η πιστοποίηση, επαναλαμβάνω, δεν είναι χαρτί. Είναι μια συνεχής διαδικασία, μια κουλτούρα. Πάμε να δούμε τον ορισμό και τις διαφορές. Ποια είναι η ουσία και ο σκοπός της εκάστοτε πιστοποίησης? Δεν πήραμε ένα πιστοποιητικό για μια συγκεκριμένη λειτουργία. Μπορεί να χρειάζονται σε μια επιχείρηση πολλά πιστοποιητικά. Πολλές λειτουργίες σοβαρές να είναι, εντάξει, υπεύθυνες απέναντι στον κόσμο. Πώς συνδέονται με την ποιότητα, την ασφάλεια και τη συμμόρφωση και ποια είναι η αξία τους για μια σύγχρονη επιχείρηση? Η πιστοποίηση λοιπόν είναι αξιολόγηση συμμόρφωσης με ένα πρότυπο, μια προδιαγραφή, μια κανονιστική απέτηση, και αυτό το οποίο κάνουμε εμείς οι οποίοι πιστοποιούμε είναι ότι αξιολογούμε αν όντως αυτή η προδιαγραφή τηρείται στην πράξη. Εδώ βέβαια μπορεί να πει κάποιος πολλά πράγματα σε ό,τι αφορά την αξία της πιστοποίησης, γιατί η αξία της πιστοποίησης πρέπει να γίνει κατανοητό ότι σχετίζεται με το πώς αλλάζει η κουλτούρα μας μέσα σε μια εταιρεία. Διότι ο έλεγχος, η επιθεώρηση η οποία γίνεται σε ένα συγκεκριμένο χρονικό σημείο, τελικά αυτό το οποίο βγάζει ως αποτέλεσμα μπορεί να είναι πιστοποίηση, συμμόρφωση δηλαδή, ή μη πιστοποίηση, δηλαδή μη συμμόρφωση. Αλλά συνεχίζει να είναι η φωτογραφία μιας συγκεκριμένης στιγμής, τη στιγμή που γίνεται ο έλεγχος. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι η πιστοποίηση είναι κουλτούρα, γιατί τελικά πρέπει να περάσει μέσα στο DNA της εταιρείας η οποία αξιολογείται, η οποία μπορεί να αξιολογείται για την υπηρεσία της, για το προϊόν της, για την ίδια της την λειτουργία εν γέννη σχετικά με διάφορα ζητήματα. Συνεπώς, η πιστοποίηση, αν δεν γίνει κουλτούρα, τελικά θα απαξιωθεί σε ένα χαρτί, το οποίο αποτυπώνει, αν θέλετε, τη φωτογραφία της στιγμής. Άρα λοιπόν, για να μπορούμε να είμαστε πιστοποιημένοι και να το εννοούμε, πρέπει αυτά να τα τηρούμε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του πιστοποιητικού. Έχει αξία. Ποια είναι η αξία για την επιχείρηση? Θα ρωτήσει κάποιος επιχειρηματής. Ποια αξία μου δίνει να είμαι πιστοποιημένος από την TIV Austria? Καταρχήν, η αξία της πιστοποίησης είναι, αν θέλετε, τόσο προφανής στις εμπορικές συναλλαγές, και γι' αυτό το λόγο ο κλάδος, αν θέλετε, του TIC, του Testing Inspection Certification παγκοσμίως, αυτή τη στιγμή είναι μια αγορά άνω των 430 δισεκατομμυρίων ευρώ. Για να υπάρχει λοιπόν αυτή η αγορά στην αξιολόγηση της συμμόρφωσης, σημαίνει ότι αυτή εξυπηρετεί το εμπόριο, τις εμπορικές συναλλαγές, διότι οι επιχειρήσεις όταν προμηθεύονται προϊόντα, τα έργα όταν πρέπει να ενσωματώσουν τα διάφορα υλικά κτλ. Ζητούν διάφορες πιστοποιήσεις. Αυτές οι πιστοποιήσεις λοιπόν είναι απαραίτητες προκειμένου να μπορείς να προχωρήσεις σαν επιχείρηση, να προχωρήσεις εμπορικά, να προχωρήσεις συναλλακτικά, να προχωρήσεις σε επίπεδο εξωστρέφειας, αλλά και μέσα στην εσωτερική σου αγορά, για να μπορείς να έχεις ένα διαβατήριο επιτυχίας. Αλλά στην πραγματικότητα η πιστοποίηση είναι αυτή η οποία σου διασφαλίζει και, αν θέλετε, τονίζει την εμπιστοσύνη η οποία πρέπει να υπάρχει μεταξύ των συναλλασσομένων. Αυτό είναι πιστοποίηση εν τέλει. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής και να πάμε στους μύθους και τις αλήθειες για την πιστοποίηση. Αν έχω πιστοποίηση, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο για την επιχείρηση. Δηλαδή, έχω πάρει μια πιστοποίηση πριν κάποια χρόνια
και προχωράω έτσι. Ισχύει αυτό ή όχι? Όχι, όχι. Όχι. Προφανώς δεν ισχύει. Υπάρχουν κάποια πρότυπα τα οποία ενδεχομένως να ανανεώνονται. Για πείτε μας, Ναι. να Η καταλάβουμε. διαδικασία είναι συνεχής της πιστοποίησης και της αξιολόγησης. Το συνεχής όμως, μην βάζετε στο μυαλό σας ότι υπάρχει ένας επιθεωρητής, ο οποίος θα είναι 365 μέρες το χρόνο πάνω από την επιχείρηση για να βλέπει τι κάνει. Ούτε όταν ελέγχουμε κάποιον εξοπλισμό για θέματα ασφάλειας, ότι επίσης θα είμαστε κάθε μέρα του χρόνου εκεί για να το ελέγχουμε. Γι' αυτό το λόγο λέμε από την αρχή ότι η κουλτούρα πρέπει να αλλάξει και η πιστοποίηση είναι κουλτούρα και αλλάζει η κουλτούρα μας, να μην αυτομαστιγωνόμαστε, το κάνουμε πολύ συχνά τουλάχιστον στη χώρα μας, αλλάζει η κουλτούρα σταδιακά και γι' αυτό το λόγο επί της ουσίας η πιστοποίηση έχει αυτή τη μεγάλη αξία που έχει. Δεν φτάνει, δεν είναι στατικό πράγμα η πιστοποίηση, δεν είναι την πήρα άπαξ και καθάρισα. Δεν είναι έτσι. Η πιστοποίηση είναι κάτι το οποίο ανανεώνεται, αλλά επί της ουσίας η υπευθυνότητα, αν θέλετε, για την τήρηση των προδιαγραφών και για την τήρηση των προτύπων και για την τήρηση των συμφωνημένων είναι στην επιχείρηση, είναι στην πλευρά της επιχείρησης. Αυτός που έρχεται και αξιολογεί, έρχεται μια φορά το χρόνο, 2 φορές το χρόνο, 3 φορές το χρόνο. Δεν έρχεται παραπάνω όμως. Η καθημερινότητα λοιπόν είναι ένα ζήτημα κουλτούρας. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Και πάλι, μύθος ή αλήθεια. Πώς μπορεί μια εταιρεία να ενσωματώσει την καθημερινότητά της, έτσι, στην πιστοποίηση και τον τεχνικό έλεγχο, στη λειτουργία της, στην καθημερινότητά της? Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Είπατε, δεν θα έχουμε έναν άνθρωπο εκεί από πάνω να βλέπει τι κάνετε. Δεν γίνεται. Αλλά εδώ είναι η δέσμευση ουσιαστικά αυτού που διοικεί. Είναι η δέσμευση της ηγεσίας μας σε κάθε επιχείρηση. Είναι η δέσμευση της διοίκησης. Γιατί όταν η διοίκηση δεσμεύεται ότι πληρεί κάποιες προδιαγραφές και απαιτήσεις, πρέπει ταυτόχρονα να το δείχνει και εμπράκτος. Εμπράκτος σημαίνει να δίνει τους κατάλληλους πόρους για να μπορεί η πιστοποίηση να διατηρείται στο επίπεδο το οποίο απαιτείται. Και αυτό, αν θέλετε, είναι και η πάσα προς τους εργαζομένους μας, αν θέλετε, για την διαφοροποίηση και της δικής τους κουλτούρας, ώστε η καθημερινότητα, γιατί όλοι μας κάνουμε ενέργειες μέσα σε μια επιχείρηση, παράγουμε προϊόντα, παράγουμε υπηρεσίες, κάνουμε ελέγχους ασφαλείας. Οι ίδιοι μας οι εργαζόμενοι λοιπόν πρέπει να είναι σε αυτή την θέση, ώστε να υπερασπίζονται, αν θέλετε, και το όραμα της διοίκησης. Αλλά θα σας πω ότι όλα ξεκινάνε από τη διοίκηση. Αν η διοίκηση δεν πιστεύει πράγματα, επί της ουσίας δεν γίνονται πράγματα. τολμώ να ρωτήσω, πιστοποιείται και η διοίκηση? Ελέγχεται, υπάρχει πιστοποιητικό ηγεσίας? Ναι, η διοίκηση μέσα στα πρότυπα τουλάχιστον συμμόρφωσης, αυτά που λέμε για συστήματα διαχείρισης, δηλαδή τα πρότυπα ISO που ακούτε πολλές φορές, που είναι πάρα πολλά πρότυπα. Υπάρχουν πρότυπα για την ποιότητα, την ασφάλεια, την περιβαλλοντική διαχείριση, την κανονιστική συμμόρφωση, την εναντίον της δωροδοκίας κτλ. Υπάρχουν δεκάδες πρότυπα. Λοιπόν, απαραίτητο κομμάτι μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι η δέσμευση διοίκησης και η επιθεώρηση συμπεριλαμβάνει τη διοίκηση μέσα στο κομμάτι του ελέγχου το οποίο κάνει. Άρα προσπαθείς να δεις κατά πόσο η διοίκηση είναι δεσμευμένη πάνω σε αυτό το όραμα το οποίο έχει και πάνω σε αυτή την συμμόρφωση με κάποιες συγκεκριμένες απαιτήσεις. Πώς κτίζεται η κουλτούρα της πιστοποίησης και της τεχνικής συμμόρφωσης και ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση? Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι αυτή ακριβώς που έχουμε συζητήσει. Η πρόκληση είναι το να διατηρήσεις αυτή την πιστοποίηση και το να εμπλουτίσεις, αν θέλεις, την κουλτούρα των ανθρώπων μέσα από τους ελέγχους οι οποίοι γίνονται. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι αυτό που με απλά λόγια αντιμετωπίζουμε και στη δική μας την καθημερινότητα. Τι αντιμετωπίζει η δική μας καθημερινότητα? Ένας άνθρωπος έχει ζάχαρο. Ο γιατρός, αν δεν του δίνει μια συγκεκριμένη αγωγή για να ακολουθήσει, είναι από πάνω του γιατρός κάθε μέρα για να τον ελέγχει? Όχι. Εναπόκειται λοιπόν σε σένα που πάσχεις να ακολουθήσεις τις οδηγίες του γιατρού σου. Αν δεν τις ακολουθήσεις, τι θα γίνει? Θα έχεις ζαλάδες, θα λιποθυμήσεις, μπορεί να πέσεις σε κόμμα, μπορεί και να φύγεις από το μάτι του το κόσμο. Ναι, σίγουρα θα έχω πρόβλημα με την υγεία μου. Ναι, άρα λοιπόν η πιστοποίηση είναι, όπως είπαμε, απαιτεί την αλλαγή της κουλτούρας, γιατί αν δεν αποκτήσεις κουλτούρα για να ακολουθείς τις συνταγές του γιατρού σου, για να το πούμε έτσι και να το συνδέσουμε έτσι, δεν γίνεται επί της ουσίας να κρατήσεις αυτή την πιστοποίηση και να προχωρήσεις όπως πρέπει. Σας κάνω μια ερώτηση. Πόσα χρόνια βρίσκεστε στο συγκεκριμένο αντικείμενο? 25 χρόνια. 25 χρόνια. Εγώ θέλω από την εμπειρία σας να μου πείτε πώς αντιμετωπίζετε, για μένα είναι πρόβλημα, την
άρνηση, την αντίσταση στην αλλαγή. Και αυτό το βλέπετε σίγουρα από γενιά σε γενιά. Γενιά παλιά, γενιά καινούργια. Νομίζω ότι όλοι έχουμε δει το σκίτσο όπου μιλάει τέλος πάντων ένας ομιλητής και απευθυνόμενος από κάτω στους εργαζομένους, άρα μπορεί να είναι αυτός που διοικεί την εταιρεία, λέει ποιος θέλει την αλλαγή και σηκώνουν όλοι το χέρι. Και ταυτόχρονα λέει ποιος θέλει να αλλάξει και δεν σηκώνει κανένας το χέρι. Η αντίσταση στην αλλαγή είναι, νομίζω, ανθρώπινο χαρακτηριστικό, αφορά όλους μας, παρά το ότι μάλλον ασυνείδητα η ζωή μας τελικά είναι μια συνεχής αλλαγή. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε μέχρι τη στιγμή που φεύγουμε. Συνεχώς η ζωή μας αλλάζει. Αλλά ενδόμηχα μας παρέχεται, αν θέλετε, η ασφάλεια, δηλαδή νιώθουμε ασφαλείς όταν πιστεύουμε ότι δεν αλλάζει τίποτα. Και συμβαίνει ακριβώς το αντίθετο. Αν δεν αλλάξεις πράγματα, αν μείνεις στάσιμος, είναι η συνταγή για την αποτυχία στο τέλος. Η αντίσταση στην αλλαγή λοιπόν είναι μεγάλη. Και αυτό είναι το οποίο επί της ουσίας μια, αν θέλετε, εμπνευσμένη διοίκηση, μια εμπνευσμένη ηγεσία πρέπει να ενθαλλάξει τους ανθρώπους για να προχωρήσουν. Δώστε μας παραδείγματα αλλαγών, παραδείγματα από την εταιρεία, θέλω να μας πείτε, και το ρόλο της εκπαίδευσης είναι σημαντικό, γιατί όλα αυτά για την αλλαγή της κουλτούρας χρειάζεται εκπαίδευση. Ναι, η εκπαίδευση είναι, όπως λέγεται κιόλας, μαζί με την επανάληψη, η εκπαίδευση πρέπει να επαναλαμβάνεται, γιατί είναι μήτρη πάσης μαθήσεως. Είναι αυτό που λέμε στην καθημερινότητά μας, πες, στο τέλος κάτι μένει. Αλλά το κυρίαρχο είναι να κατανοεί επί της ουσίας ο εργαζόμενος, δουλεύοντας μέσα σε μια επιχείρηση, ότι η διοίκηση θέλει να κάνει πράγματα και δεν θέλει απλώς σημειακά να πιστοποιηθεί και μετά βλέπουμε, πάμε παρακάτω. Παραδείγματα αλλαγών υπάρχουν πραγματικά πολλά και η εκπαίδευση παίζει τεράστιο ρόλο σε αυτό, αλλά κυρίως το βίωμα παίζουν το μεγαλύτερο ρόλο σε αυτά. Θα σας πω, ας πούμε, ότι στην εταιρεία τη δική μας κάνουμε συχνά, προγραμματισμένα ή απρογραμμάτιστα, 3 με 4 φορές ασκήσεις εκένωσης των κτηρίων, είτε λόγω φωτιάς, είτε λόγω σεισμού, είτε λόγω άλλων φυσικών καταστροφών. Αυτό την πρώτη φορά που το κάναμε, δεχθήκαμε πολλές ηρωνίες από τους εργαζομένους μας. Στην πορεία, προφανώς και συζητώντας και επαναλαμβάνοντας αυτές τις ασκήσεις, κατανοούν όλοι ότι αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, το οποίο μία φορά θα σου συμβεί στη ζωή σου, μπορεί και περισσότερες βέβαια, αλλά συνήθως η κακιά στιγμή δεν έρχεται πολλές φορές και θα πρέπει να είσαι προετοιμασμένος για το τι κάνεις εκείνη τη μία φορά. Επειδή η εκπαίδευση λοιπόν για να μπορεί να γίνει κτήμα σου είναι βιωματικό, θα έλεγα ότι η πράξη είναι αυτή η οποία διαχωρίζει τη θεωρία από το αποτέλεσμα. Θέλω και να κλείσουμε αυτή την πολύ ωραία κουβέντα την οποία κάνουμε για το θέμα των πιστοποιήσεων, να μας δώσετε στον επίλογό σας τα βασικά σημεία. Γιατί η πιστοποίηση και γιατί θα πρέπει να υπάρχει τεχνικός έλεγχος εταιρείας. Κύριε Ποφαντή, ο έλεγχος, ο τεχνικός έλεγχος και η πιστοποίηση, είτε το καταλαβαίνουμε είτε όχι, είναι σε κάθε έκφανση της ζωής μας. Δηλαδή, από το πρωί που σηκωνόμαστε, το κρεβάτι που κοιμόμαστε έχει συγκεκριμένες τεχνικές προδιαγραφές. Το μπάνιο και ο νηπτήρας έχουν συγκεκριμένες τεχνικές προδιαγραφές. Παίρνουμε το αυτοκίνητό μας, το οποίο είναι επίσης βάσει τεχνικών προδιαγραφών. Η πιστοποίηση, λοιπόν, είτε το καταλαβαίνουμε είτε όχι, είναι κομμάτι αναπόσπαστο της ζωής μας και η αξιολόγηση συμμόρφωσης για τα προϊόντα για να είναι ασφαλή είναι επίσης κομμάτι αναπόσπαστο της ζωής μας. Συνεπώς, η πιστοποίηση δεν έχει εφευρεθεί από κάποιους περίεργους σαν και εμάς προκειμένου να βγάζουμε λεφτά, όπως πολλές φορές ακούμε στην αγορά, αλλά είναι προκειμένου να αξιολογούμε την ασφάλεια, την ποιότητα αυτών των προϊόντων, των υπηρεσιών που λαμβάνουμε και των κατασκευών οι οποίες γίνονται, γενικώς του περίγυρου που έχουμε στην καθημερινότητά μας, για να μπορούμε να είμαστε ασφαλείς. Η πιστοποίηση λοιπόν δεν είναι ένα B2B θέμα, δεν αφορά την επιχείρηση, αφορά όλους μας, αφορά τους πολίτες, την κοινωνία, τους καταναλωτές, μας αφορά όλους. Και γι' αυτό η πιστοποίηση είναι απαραίτητη. Η πιστοποίηση δεν υπάρχει αφ' αυτού της. Εξυπηρετεί, αν θέλετε, την ευμάρεια και την ευζοία των ανθρώπων. Γι' αυτό υπάρχει πιστοποίηση. Το μότο που χρησιμοποιείτε στην TV Austria. Πιστοποίηση είναι πολιτισμός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Η πιστοποίηση είναι πολιτισμός. Είναι η ζωή μας όλη. Μην το ξεχνάτε.